Την καλησπέρα μου σε όλους τους φίλους της θετικής δοπαμίνης. Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης και σήμερα θα μιλήσουμε για τον πραγματικό λόγο που σταύρωσαν οι Ρωμαίοι τον Ιησού Χριστό. Και σίγουρα κάποιοι θα ξεκινήσουν να γράφουν κάτω στα σχόλια: μα πώς γίνεται αυτό που λες, θετικέ? Δεν ισχύει. Οι Εβραίοι ήταν αυτοί που τον σταύρωσαν. Οι Εβραίοι όμως δεν είχαν τέτοια αρμοδιότητα, δεν είχαν τέτοια δυνατότητα βάσει του Ρωμαϊκού νόμου. Και θα εξηγήσουμε στη συνέχεια για ποιο λόγο έγινε αυτό το πράγμα και θα καταλάβετε απόλυτα ότι αυτοί που τον σταύρωσαν ήταν οι Ρωμαίοι και όχι οι Εβραίοι. Η σημερινή δημοσκόπηση παύλα ψηφοφορία που σας έχω βάλει είναι: γιατί σταύρωσαν οι Ρωμαίοι τον Ιησού? Πρώτη απάντηση: γιατί έλεγε ότι είναι Υιός του Θεού, γιατί έκλεβε φόρους της Ρώμης, γιατί έλεγε ότι είναι βασιλιάς, ή μήπως επειδή ασκούσε μαγεία? Οι απαντήσεις, να ξέρετε, είναι πάρα πολύ πονηρές, σε εισαγωγικά φυσικά πονηρές. Θα καταλάβετε όταν θα ανακοινώσω στο τέλος το αποτέλεσμα, αλλά αυτό που έχει σημασία να γνωρίζετε είναι ότι η αλήθεια κρύβεται κάπου στη μέση, οπότε εσείς φαντάζομαι ότι θα δώσετε την δική σας ψήφο εκεί που πιστεύετε βάσει των ιστορικών σας απόψεων που έχετε, και στη συνέχεια στο τέλος θα το αναλύσουμε φυσικά όπως πάντα μαζί. Τώρα, για όσους θα δουν την εκπομπή σε μαγνητοσκόπηση, να σας πω ότι οι εκπομπές της θετικής δοπαμίνης είναι πάντα ζωντανές. Ελάχιστα βίντεο από αυτά που ανεβάζω, κυρίως μικρά βιντεάκια, 2, 3, 4 λεπτά, δεν είναι ζωντανά. Όλα όμως τα υπόλοιπα είναι ζωντανά, που σημαίνει ότι ακόμα και οι σεσαγωγικά αντιφρονούντες, αυτοί που έχουν διαφορετική άποψη από μένα, μπορείτε να συνδέεστε κάλλιστα στις ζωντανές εκπομπές, να λέτε την άποψή σας κόσμια και με ευγένεια, να γράφετε αυτό που θέλετε να γράψετε, και αν κρίνετε ότι είναι σοβαρό και στέκεται επιχειρηματολογικά, εννοείται ότι θα το διαβάζω και θα κάνω και πολλές φορές βίντεο πάνω σε αυτό το πράγμα. Και τι εννοώ? Να με διορθώνετε. Όπου κάνω λάθη θέλω να με διορθώνετε. Δεν είμαι τέλειος. Όλοι μαθαίνουμε λίγο πολύ από τους άλλους και σας προκαλώ και σας προτρέπω κιόλας να με διορθώνετε όπου βρίσκετε ότι κάνω σφάλμα. Έτσι. Λοιπόν, χθες κάναμε μία ζωντανή εκπομπή για τον Ιησού, όπου είπαμε πότε γεννήθηκε ο Ιησούς. Έτσι, γιατί λέγαμε ότι υπάρχει βασικά η άποψη ότι γεννήθηκε 25 Δεκεμβρίου. Έχει καταρριφθεί πλέον αυτό το πράγμα, και όσοι θα καθίσετε να δείτε το βίντεο θα καταλάβετε ότι δεν γεννήθηκε 25 Δεκεμβρίου. Είναι άκυρη αυτή η ημερομηνία, έγινε καθαρά για πονηρούς σκοπούς που τους αναλύουμε στο προηγούμενο βίντεο. Επίσης να σας πω να μπείτε να δείτε όλα τα βίντεο που υπάρχουν στην playlist, όσα σου κρύβουν για τον χριστιανισμό, διότι μόνο έτσι θα μπορέσετε να σχηματίσετε πλήρη εικόνα το τι σημαίνει χριστιανισμός. Δεν θα μπορέσετε να καταλάβετε διαφορετικά. Θα πρέπει να δώσετε χρόνο στα βίντεο και να κρατήσετε σημειώσεις. Επαναλαμβάνω ότι τα βίντεο που κάνω είναι ζωντανά, που σημαίνει ότι θα με δείτε να κάνω εντάξει, δεν υπάρχει δυστυχώς η δυνατότητα επεξεργασίας. Θα χαλάσει όλη μας η ροή, οπότε καταλαβαίνετε και καταλάβετε με ότι δεν έχω άλλη επιλογή από το να κάνω την εκπομπή ζωντανά. Βέβαια, αυτό σας δίνει την δυνατότητα να μιλάτε και εσείς, να λέτε την άποψή σας, τα δικά σας. Οι εκπομπές έτσι γίνονται πιο μεγάλες, οπότε μπορούν όλοι να ακουστούν. Ιδιαίτερα, το ξαναλέω, αυτοί οι οποίοι μπαίνουν στο chat στην ζωντανή συζήτηση και γράφουν σχόλια, όπως ο Ζήνων, η Βασιλική, η Λίτσα Βλάχου, ο Ικάρης, λέω καλησπέρες τώρα, ο Ποσειδώνιος, ο Μορφέας, ο Γιώργος Ζαχόπουλος, ο Βαλάντης, ο Ζήνωνας, ο Αρχαία Μυστήρια, ο Παντελής και όλοι οι υπόλοιποι. Καλησπέρα, παιδιά. Ελπίζω να είσαστε όλοι καλά και καταρχάς χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκετε όλοι χρόνο και συνδέεστε στις εκπομπές. Τώρα, ποιος ήταν ο πραγματικός λόγος που σταύρωσαν οι Ρωμαίοι τον Ιησού? Υπάρχει η γνωστή άποψη ότι τον σταύρωσαν επειδή έλεγε ότι είναι Υιός του Θεού. Εντάξει. Εκτός του γεγονότος ότι, δηλαδή πέραν του γεγονότος ότι αυτό από μόνο του δεν στέκει, ούτε ιστορικά στέκει, ούτε βάσει των νόμων της Ρώμης δεν στέκει,
είναι απόλυτα άτοπο να πούμε ότι τον σταύρωσαν επειδή έλεγε ότι καλημέρα παιδιά, κηρύττω, ξέρω εγώ, το λόγο του Θεού, θεραπεύω ανθρώπους και πρέπει να τον σταυρώσετε αυτόν τον άνθρωπο, οι Ρωμαίοι. Όπα, κάτι δεν πάει καλά, έτσι δεν είναι? Είμαι σίγουρος ότι έχετε κι εσείς όλοι την ίδια άποψη, ότι κάτι σε αυτή την ιστορία δεν πάει καλά. Γεια σου Γιάννη Μπιγκούτ, πρώτη φορά λέει σε βλέπω, να είσαι καλά. Σε προκαλώ να δεις και άλλα βίντεο και του παρελθόντος και του μέλλοντος, διότι πιστεύω ότι υπάρχει πολύ όμορφο περιεχόμενο στο κανάλι. Λοιπόν, καταλαβαίνετε όπως έλεγα και πριν ότι κάτι δεν πάει καλά. Δηλαδή, για ποιο λόγο οι Ρωμαίοι να σταυρώσουν έναν άνθρωπο ο οποίος πηγαίνει από χωριό σε χωριό, έτσι, θεραπεύει ανθρώπους, ανασταίνει νεκρούς, υποτίθεται. Λοιπόν, και όλα ωραία, όλα καλά. Δεν έχει κάνει κάτι το μεμπτό, κάτι το κακό, εκτός από αυτό. Και έρχονται λοιπόν τα Ευαγγέλια και μας λένε ότι όχι. Ο Πόντιος Πιλάτος είπε ότι παιδιά, εγώ νύπω τα σχήρας μου και δεν τον καταδικάζω. Και τελικά τι έγινε? Δια μαγείας αποφασίζει, γεια σου Γιάννη Τζιάρ, αποφασίζει να τον θανατώσει το Σανχεντρίν, το Εβραϊκό Συμβούλιο. Όπου ακούτε τη λέξη Σανχεντρίν, να ξέρετε, είναι το Εβραϊκό Θρησκευτικό Συμβούλιο. Επαναλαμβάνω, θα σας βοηθήσει για να καταλαβαίνετε το βίντεο. Όπου ακούτε τη λέξη Σανχεντρίν είναι το Εβραϊκό Θρησκευτικό Συμβούλιο. Αυτοί λοιπόν που έπαιρναν όλες τις σοβαρές αποφάσεις. Είχε μεγάλη επιρροή στο λαό, ακριβώς Άλεξ. Και θα δούμε στη συνέχεια για ποιο λόγο είχε μεγάλη επιρροή στο λαό ο Ιησούς. Γιατί κάποιοι το έχουν παρατραβήξει και λένε πως δεν υπήρξε καν. Όχι παιδιά, δεν γίνεται να έχει γίνει τόσος μεγάλος ντόρος για ένα ιστορικό πρόσωπο και να μην υπήρξε. Το ότι έχουν ρίξει πάρα πολύ μεγάλη, προσέξτε, το ότι έχουν ρίξει πάρα πολύ μεγάλη αντιγραφή και το γεγονός ότι έχουν παραφράσει και αλλάξει πολλά πράγματα από την ιστορία και έχουν πάρει και τον Απολλώνιο, τον έχουν πετάξει μέσα, ιδίως εμφανισιακά, δεν σημαίνει ότι δεν υπήρξε ο Ιησούς. Επαναλαμβάνω, το ότι πήρανε το πρόσωπο του Απολλώνιου, την εμφάνισή του, την κόμη του, το πρόσωπό του και έβαλαν στη θέση του το πρόσωπο του Ιησού, ο οποίος ήταν πιο μελάψος, πιο μελάχρινος και πιο άσχημος από τον Απολλώνιο, έγινε καθαρά για τον ίδιο λόγο που έγινε και 25 Δεκεμβρίου η ημερομηνία εορτασμού της γέννησης του Θεανθρώπου. Για να περάσει πιο εύκολα, να πασαριστεί πιο εύκολα στους πρώην παγανιστές, στους πρώην ειδωλολάτρες. Εντάξει, το τονίζω γιατί έχει ιδιαίτερη σημασία και θα δέσει με αυτά που θα πούμε στη συνέχεια. Άλλο σημείο κομβικό είναι ότι αυτοί που γράψαν τα Ευαγγέλια και τα γράψανε κυρίως και τα παραλλάξανε, τα αλλάξανε μορφή το 300 με 400, ήταν κυρίως οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν τότε που στη Νέα Ρώμη, στην Κωνσταντινούπολη, στην Αντιόχεια και γενικότερα εκεί, στην Μικρά Ασία και στη Ρώμη φυσικά, έτσι, εννοείται και στη Ρώμη. Αυτοί λοιπόν τότε οι άνθρωποι προσπάθησαν να αμαυρώσουν τους Εβραίους, επαναλαμβάνω, προσπάθησαν να αμαυρώσουν και να προσβάλλουν τους Εβραίους, ότι ξέρεις κάτι, οι Εβραίοι φταίγανε για τη Σταύρωση. Γιατί έγινε αυτό? Είναι πονηρό. Και αυτά τα εδάφια έχουν εισχωρήσει στα Ευαγγέλια, δεν υπήρχαν. Αυτά έγιναν για να δείξουν ότι αχ, κοίτα να δεις, οι Εβραίοι ήταν κακοί και τον σταύρωσαν. Άρα ποιοι την έβγαζαν καθαρή? Οι Έλληνες. Εντάξει. Και φυσικά έτσι οι Έλληνες κέρδιζαν σε επιρροή στους Ρωμαίους, οι Εβραίοι φέρονταν οι κακοί, άρα η εξουσία της Ρώμης μπορούσε να τα έχει καλύτερα με την Νέα Ρώμη, όπου κυριαρχούσε το ελληνικό το στοιχείο. Άρα αυτό θέλανε οι πατέρες, προσέξτε, οι Έλληνες πατέρες της Αντιόχειας, εντάξει, της Νέας Ρώμης, της Κωνσταντινούπολης και γενικότερα στη Μικρά Ασία. Θέλανε να δείξουν ότι φταίγανε για όλα οι κακοί οι Εβραίοι. Για όλα φταίγανε οι κακοί οι Εβραίοι. Εντάξει, και ότι το ιερατείο στην ουσία το σταύρωσε. Όπως όμως θα δούμε, αυτά όλα είναι λανθασμένα και είναι ψέματα. Επαναλαμβάνω, είναι
Ψέματα. Και όσοι έχετε δει την ψηφοφορία, γιατί σταύρωσαν οι Ρωμαίοι τον Ιησού, οι απαντήσεις που έχω βάλει, γιατί έλεγε είναι Υιός του Θεού, γιατί έκλεβε φόρους της Ρώμης, γιατί έλεγε ότι είναι βασιλιάς και γιατί ασκούσε μαγεία, θα καταλάβετε αν δείτε και τα προηγούμενα μου βίντεο στην playlist ότι όλα δένουν. Όλα. Ένα όμως δεν δένει και είναι σίγουρο ότι δεν δένει με όλα αυτά τα προηγούμενα τα τρία. Ότι έλεγε ότι είναι Υιός του Θεού. Για ποιο λόγο να σε σταυρώσουνε? Τι έκανες? Έκανες κάποιο έγκλημα? Τι έκανες? Σκότωσες? Έκλεψες? Λίστεψες? Λοιπόν, 5 είναι οι λόγοι και ξεκινάει από εδώ ο πιο μεγάλος όγκος του βίντεο. 5 είναι οι λόγοι για τους οποίους οι Ρωμαίοι σταύρωσαν τον Ιησού. Θα με βοηθήσει σήμερα στο βίντεο αυτό, όπως πάντα φυσικά, ο Άμπελεν και το βιβλίο του «Το πραγματικό ιστορικό πρόσωπο Ιησούς» ή «Το αθανάσιμο μυστικό των Ναητών» και ο λόγος που τους κυνήγησε φυσικά το Βατικανό. Και είμαι στο κεφάλαιο 19, το οποίο λέγεται «Το κατηγορητήριο που απαγγέλθηκε εναντίον του Ιησού». Η Ηλιάνα, είμαι σίγουρος, η οποία είναι φίλη μας από το κανάλι, ότι θα το έχει διαβάσει. Το κατηγορητήριο που απαγγέλθηκε εναντίον του Ιησού. Νούμερο 1. Ισχυρίζεται ότι είναι βασιλιάς. Όσοι έχετε κουράγιο, δείτε το βίντεο μέχρι το τέλος. Είμαι σίγουρος ότι θα κερδίσετε πάρα πολλές ιστορικές πληροφορίες και γνώσεις. Πρώτον, ισχυρίζεται λοιπόν ότι είναι βασιλιάς. Δεύτερον, επιβάλλει φόρους σαν βασιλιάς. Θα τα αναλύσουμε όλα ένα-ένα. Τρίτον, κάνει ένοπλες ληστείες και σε πάρα πολλά σημεία, τα οποία σήμερα δεν θα τα αναφέρω, αλλά τα οποία θα τα αναφέρω σε επόμενα βίντεο, οπότε κάντε εγγραφή και το καμπανάκι για να είστε πάντα έτοιμοι. Θα δείτε ότι οι μαθητές του οπλοφορούσαν συνέχεια. Όπα, βόμβα. Οι μαθητές του οπλοφορούσαν συνέχεια. Και εδώ είναι το παράδοξο. Για ποιο λόγο οπλοφορούσαν συνεχώς οι μαθητές του Ιησού? Επαναλαμβάνω. Οι μαθητές του Ιησού οπλοφορούσαν συνεχώς. Για ποιο λόγο? Φοβούνταν ληστές? Μιλάμε για όχλο, έτσι. Τον Ιησού τον ακολουθούσε όχλος. Για σκέφτεται λιγάκι. Από ποιον φοβόντουσαν? Από τους Εβραίους χωρικούς? Από τους ποιμένες? Από τους Ρωμαίους? Μα τους Ρωμαίους δεν μπορούσαν να τους κάνουν καλά. Ούτως ή άλλως ήτανε κατακτητές. Άρα λοιπόν, γιατί οπλοφορούσανε συνεχώς οι ακόλουθοι του Ιησού? Και σε ένα σημείο μάλιστα αναφέρεται και μια κοπή ενός αυτιού. Αυτό το ξέρετε? Είναι ένα εδάφιο το οποίο δεν θα το αναλύσω τώρα. Έτσι. Και λένε οι μαθητές του, οι οποίοι έφεραν μαχαίρι, να τον κάνουμε αυτό, να τον επιτεθούμε, Κύριε. Και του κόβουνε, λέει, το αυτί. Και τους λέει ο Ιησούς, όχι. Ό,τι κάνατε και πάει, λέει, και καλά και τον θεραπεύει. Και καλά. Αυτές όλες λοιπόν οι αφηγήσεις θέλουν κάτι να μας δείξουν. Θέλουν να μας δείξουν ότι οι άνθρωποι που τον ακολουθούσαν δεν ήταν τόσο φιλήσυχοι και καημενούλιδες όσο πιστεύανε κάποιοι. Η Άλεξ μου γράφει, είχαν όπλα οι μαθητές του. Φυσικά και είχαν όπλα. Βέβαια. Εννοείται. Ο Άλια γράφει, τον Ιησού αναγκάστηκαν. Και έχεις δίκιο που το γράφεις σε εισαγωγικά, το αναγκάστηκαν, γιατί στην ουσία σμπρώχτηκαν να τον σταυρώσουν οι Ρωμαίοι, επειδή υπήρχε φόβος να ξεσηκωθούν οι Εβραίοι εναντίον του επάρχου της περιοχής. Πράγμα που δεν θέλει φυσικά καμία αυτοκρατορία. Πολύ σωστά. Και θα δούμε σε επόμενα επεισόδια ότι αυτό συνέβαινε επί τετραετία, Άλεξ, που γράφεις ότι οι μαθητές του είχαν όπλα. Φυσικά και είχαν όπλα. Όχι μόνο είχαν όπλα. Θα δούμε όμως στη συνέχεια, στα επόμενα επεισόδια, ότι έκαναν πολλά. Έτσι. Η Ταμάρα μου γράφει, μα το Θεό, τι άλλο θα μάθουμε? Παιδιά, εγώ σας είπα ότι έχω κάνει άπειρα βίντεο για το χριστιανισμό στο κανάλι και νομίζω ότι όποιος δει τα βίντεο αυτά θα ξυπνήσει. Όποιος κάνει τη χάρη στην ουσία στον εαυτό του και τα δει, όχι για μένα, θα ξυπνήσετε
Και πιστεύω ότι τα επιχειρήματα που δίνω είναι τόσο σφοδρά που θα θέλετε να μεταπείσετε και τους υπόλοιπους. Αλλά προσέξτε με, έτσι, με το λόγο. Με το λόγο. Όχι όπως έκαναν αυτοί με το σπαθί, με το λόγο. Προσπαθήστε να είστε πράοι. Προσπαθήστε να τους το μεταφέρετε όμορφα, ότι παιδιά, ξέρετε κάτι, ήταν λάθος όλο αυτό. Λάθος. Δεν έπρεπε να συμβεί έτσι. Εντάξει. Λοιπόν, νούμερο 3 λοιπόν είναι ένοπλες ληστείες. Νούμερο 4 είναι το συμβάν με την κατάληψη της Ιεριχώς. Εκεί να δείτε. Καταρχάς, όσοι μπουν στον κόπο και διαβάσουν, παιδιά, διαβάστε. Όσοι μπουν στον κόπο και διαβάσουν την Καινή Διαθήκη, θα δούνε έναν Ιησού, ο οποίος είναι μονίμως με έντολες, αυταρχικότατος και κάνει μονίμως κουμάντου τους πάντες. Παιδιά, θα σας πω κάτι. Sorry κιόλας, αδέλφια μου χριστιανοί, μη με παρεξηγήσετε. Έχω πει άπειρες φορές ότι δεν πιστεύω στον θεάνθρωπο, αλλά πιστεύω στον ιστορικό Ιησού, και εγώ θα ήμουν μαζί του αν είχαν περάσει οι Εβραίοι, αυτά που πέρασαν από τους Ρωμαίους, θα ήμουν μαζί του, έτσι. Αλλά έχετε λάθος εικόνα για τον Ιησού. Επαναλαμβάνω, έχετε λάθος εικόνα για τον Ιησού. Ο Ιησούς δεν είναι αυτό το ήσυχο το παιδάκι, το καλό, το οποίο ήρθε και το μαστίγωσαν και το έκαναν και μετά αναγκάστηκαν να τον εσταυρώσουν. Όχι. Δυστυχώς δεν είναι έτσι. Κρίμα. Είναι λυπητερό το ότι πρέπει κάποιοι να ξυπνήσουν από το λίθαργο και από το παραμυθάκι που έχουν φάει. Ο Ιησούς δεν ήταν καθόλου έτσι. Και αν θέλετε να κάνετε χάρη στην κοινωνία, κοινοποιήστε αυτό το βίντεο. Επαναλαμβάνω, κοινοποιήστε αυτό το βίντεο για να καταλάβει ο κόσμος ότι τόσα χρόνια έτρωγε κουτόχορτο. Εντάξει, οι αποδείξεις θα έρθουν. Η κατάληψη λοιπόν της Ιεριχώς, που είναι το νούμερο 4, ας ξεπεράσουμε το θέμα με το αυτί, το συμβάν, που πάνε και κόβουν το άλλο το αυτί και πάει ο Ιησούς και καλά και το θεραπεύει, διότι ξέρουμε ότι αυτιά που κόβονται δεν μπαίνουν στη θέση τους. Λοιπόν, τουλάχιστον εκτός αν δεν είσαι χειρούργος του 2000, ξέρω εγώ πόσο, έτσι, 2100, εκτός αν είσαι τέλειος χειρούργος και είσαι στο σήμερα. Εν πάση περιπτώσει, εδώ στην κατάληψη της Ιεριχώς γίνεται ένας χαμούλης. Έχουν συμβεί πράγματα και πράγματα που κάποιοι, αν το δούνε υπό το πρίσμα της ιστορίας, θα πάθουν πλάκα. Γεια σου Ραφαήλ, γεια σου Ραφαήλ μου. Λοιπόν, καλησπέρα και στον Δίο. Οπότε κρατηθείτε για το νούμερο 4. Εντάξει, σκεφτείτε ότι έχουμε να πάμε μέχρι το 5. Το 5 είναι η άσκηση της μαγείας. Έχω κάνει και βίντεο, θυμάστε παλαιότερα. Όσοι μπήκατε πρώτη φορά, δείτε το βίντεο εκείνο. Τα βίντεο που κάνω, παιδιά, είναι της υπομονής. Αλλά σας είπα ότι ανταμείβεστε με πάρα πολλές πληροφορίες και πάρα πολύ γνώση. Λοιπόν, ασκούσε λοιπόν μαγεία. Αυτές είναι οι 5 κατηγορίες που αποδόθηκαν στον Ιησού. Και τώρα θα τις δούμε μία-μία. Πάμε. Λοιπόν, να πω μια καλησπέρα και στη φίλη μας την Τζαν από τον Καναδά, η οποία έχει πάθει και αυτή έτσι ένα κοκομπλόκο λίγο με το κανάλι. Παρακολουθεί πάρα πολύ καιρό. Λοιπόν, η Παλέλ, γεια σου Παλέλ. Good evening to Canada. Λοιπόν, I hope you're fine. Και πάμε να δούμε την πρώτη περίπτωση όπου ο Ιησούς ισχυρίζεται ότι είναι βασιλιάς. Ο κυριότερος λόγος για μένα. Ο κυριότερος λόγος για μένα. Και αναφέρθηκε και λίγο πιο πριν από τον Άλεα, που ανάγκασε, που εξανάγκασε τον Πόντιο Πιλάτο, που όπλησε το χέρι του Πόντιου Πιλάτου, ήταν αυτός. Ισχυρίζεται ότι είναι βασιλιάς. Υπάρχει μάλιστα μια περίπτωση στον Ματθαίο ΙΖ2426, μπαίνετε και το βλέπετε, το τσεκάρετε. Λοιπόν, όπου ο Ιησούς λέει ότι είναι Υιός βασιλιά. Και εμπρός στον Πιλάτο, λέει, όταν ο τελευταίος τον ρωτάει, «Συ ο βασιλεύς των Ιουδαίων, εσύ είσαι ο βασιλιάς των Ιουδαίων?» Το απαντάει ο Ιησούς και του λέει, «Συ λέγεις», δηλαδή «Συ είπας». Λοιπόν, το είπες, λέει, κιόλας το γνωρίζεις. Σαν να του λέει, «Ό,τι πεις εσύ μεγάλε». Δηλαδή, προσέξτε λίγο, προσέξτε, δεν το απαντάει, «Εσύ το είπες», του λέει με ύφος,
ό,τι πεις εσύ. Καταλάβατε? Του το λέει στη μαγιά, δηλαδή απαντάει αυταρχικά, όπως ακριβώς μιλάει στους μαθητές του, επιθετικά και με εντολές συνεχώς. Είναι μονίμως, άμα τον δείτε, σαν εντολοδόχος, σαν εντολέας. Δηλαδή είναι, πες, κάνε αυτό, πήγαινε εκεί. Αυτός είναι ο Ιησούς. Και όσοι κάτω μετά στα σχόλια μου γράψετε, τι είναι αυτά που λες, ερετικέ, θετικέ, δεν είναι έτσι τα πράγματα, ο Ιησούς μας, βάλεις εναντίον του και όλα αυτά. Δυστυχώς όμως θα καταλάβετε ότι αν τον δείτε υπό ιστορικό πρίσμα, θα δείτε ότι είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Εντάξει, ότι αυτός είναι ο ιστορικός χαρακτήρας του Ιησού. Ωραία. Πάμε λοιπόν. Υπάρχει, λέει, και το απόσπασμα κοινό που μας λέει ότι ο Ιησούς ανέβηκε στο βουνό προκειμένου να ξεφύγει από αυτούς που ήθελαν να τον ανακηρύξουν βασιλέα. Προσέξτε τώρα, αυτό γιατί έγινε. Φεύγει σε μια φάση λοιπόν. Είναι κάποιοι που θέλουν να τον κάνουν βασιλιά και ο Ιησούς φεύγει. Αυτό γιατί έγινε. Ξεκάθαρα. Γιατί προφανώς εκείνη τη στιγμή τον πήρανε γραμμή οι Ρωμαίοι και ο ίδιος, προκειμένου να μην φανερωθεί, έφυγε, εξαφανίστηκε. Δεν έφυγε προφανώς επειδή δεν τον ενδιέφερε η ηγεμονία, όπως λέει εδώ ο Αμπελέν, γιατί έτσι λέει ο Αμπελέν. Ότι λέει ο Αμπελέν μπορεί να είναι για τον Αμπελέν, αλλά για μένα αλλάζει εδώ πέρα λίγο. Ο Αμπελέν π.χ. λέει ότι ήθελε και καλά να διεκδικήσει όλη την ηγεμονία του βασιλείου του Ιούδα. Εγώ διαφωνώ. Μπορεί και αυτό να το ήθελε, αλλά εκείνη τη στιγμή που έφυγε, μπορεί απλά να μην ήταν η κατάλληλη στιγμή για να είναι σε εκείνο το σημείο και να κάνει αυτό που ήταν να κάνει. Και να είπε, όχ, καταλάβατε, να μην είχε οριμάσει το κίνημα και να είπε, όχ, εγώ πρέπει να φύγω τώρα. Και το σκάσε. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε παρακάτω. Δεν του αρέσει το γεγονός ενός αναλυτή ότι ο Ιησούς σε όλες τις ασταμάτητες περιοδίες του κηρύσσει την δημιουργία ενός νέου βασιλείου έξω από τα ρωμαϊκά πλαίσια και προπαντός ότι σέρνει μαζί του, αυτό που λέγα πριν, ένα ολόκληρο πλήθος από ανθρώπους εκτός νόμου που όλοι είναι δολοφόνοι, άρα ανήκαν στο κίνημα των ζηλωτών. Αυτό σημαίνει ότι υπήρχαν άνθρωποι μαζί του. Σκεφτείτε ότι δηλαδή ο Ιησούς πήγαινε από περιοχή σε περιοχή, κήρυτε και ξεσήκωνε τα πλήθη. Ήταν δηλαδή επαναστάτης. Ήταν πολιτικός επαναστάτης. Πήγαινε από μέρος σε μέρος και έλεγε στους Εβραίους, θα ξυπνήσετε ποτέ? Τι θα γίνει? Θα ξυπνήσετε ποτέ? Τι θα γίνει? Λοιπόν, Ντίο, αυτό που λες θα το δούμε σε λίγο. Θα το δούμε σε λίγο αυτό που λες. Εκεί έπαιξε κάτι άλλο στο ναό. Θα το δούμε σε λίγο αυτό που λες. Λοιπόν, οπότε βλέπουμε ότι ο άνθρωπος αυτός ήθελε να ενώσει τους Εβραίους εναντίον των Ρωμαίων. Και σκεφτείτε κάτι. Γιατί εξαφανίστηκε 20 χρόνια? Έχω κάνει βίντεο και γι' αυτό, όπου υποστηρίζω ότι πήγε και μοιήθηκε στην Αίγυπτο, στα μυστήρια. Λοιπόν, απέκτησε τρομερές γνώσεις και έτσι μπορούσε να κάνει όσα έκανε. Γυρίζει λοιπόν πίσω ο Ιησούς, προσέξτε, γυρίζει πίσω ο Ιησούς στα, πόσα ήταν, ξέρω, 29 ας πούμε, και εκεί αρχίζει η δράση. Ερώτηση, 4 χρόνια, πώς δεν τον πήρανε γραμμή οι Ρωμαίοι ότι έλεγε ότι είναι Υιός του Θεού? Ερώτηση. Και τώρα που λέω ερώτηση, έχω ενεργοποιήσει, να ξέρετε τι, σε ερωτήσεις. Οπότε μπορείτε να πάτε εκεί στο ανάλογο κεφάλαιο να δω. Έβαλε ο Δημήτρης, τελικά ο Ιησούς όντως πέθανε στο σταυρό ή μήπως όχι? Αυτό είναι για επόμενο βίντεο. Πέθανε πάνω στο σταυρό όμως. Πέθανε και μάλιστα θα σου το αποδείξω σε επόμενο βίντεο ότι πέθανε 100.000% πάνω στο σταυρό. Λοιπόν, οπότε στις ερωτήσεις, παιδιά, μου είναι ακόμα πιο εύκολο να απαντάω
αν μπορείτε να είναι όσο το δυνατόν πιο μικρές γίνεται, γιατί ταυτόχρονα αναγκάζομαι να φανταστείτε να το γυρίζω από τις ερωτήσεις στην ζωντανή συνομιλία για να μπορώ να βλέπω αυτά τα οποία μου γράφετε. Λοιπόν, έλεγα ότι ένας άνθρωπος ο οποίος επί 4 χρόνια κάνει κήρυγμα, δεν υπήρχε περίπτωση να μην τον έχουν πάρει γραμμή οι Ρωμαίοι. Ανεβάζω λίγο τη φωνή. Δεν υπήρχε περίπτωση να μην τον είχαν σταυρώσει νωρίτερα. Όποιος άνθρωπος στην Ελλάδα σήμερα, όσοι έχετε απομείνει με εγκέφαλο και δεν έχετε πάθει λοβοτομή και δεν έχετε φοβηθεί από την ιδέα της κόλασης, θέλετε να καταλάβετε ποιος ήταν ο Ιησούς, αυτός ήταν. Γιατί λοιπόν επί 4 χρόνια, ξυπνήστε, γιατί επί 4 χρόνια δεν τον εσταύρωναν? Γιατί περιόδευε, μάζευε οπαδούς και έκανε διάφορα. Τι έκανε? Το δούμε τώρα στη συνέχεια. Λοιπόν, πάμε. Νούμερο 2. Επέβαλε φόρους σαν βασιλιάς. Σε άπειρα σημεία φαίνεται αυτό το γεγονός, ότι υπήρχαν μαθητές του, οι οποίοι δεν ήταν μαθητές, ήταν οπαδοί. Για να ξέρουμε τι λέμε, έτσι. Δεν ήταν μαθητές του, ήταν οπαδοί. Γι' αυτό οι Εβραίοι δεν πίστεψαν ποτέ αργότερα ότι ήταν Μεσσίας, γιατί ήταν πολιτικός ηγέτης. Οι Εβραίοι δεν περίμεναν κάτι τέτοιο και φυσικά, ξέρετε, δεν πρόκειται ποτέ να έρθει ο Μεσσίας για τους Εβραίους. Λοιπόν, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Εντάξει. Οι τελώνες, λέει, και οι εκδιδόμενες ήταν αυτοί οι οποίοι έδιναν κομμάτι των εσόδων τους στους μαθητές του Ιησού, οι οποίοι μάλιστα τα έπαιρναν με το έτσι θέλω. Δεν τους ρωτούσαν, τα εισέπραταν, ήταν οι μπράβοι του, μπράβο. Αυτό που λέει ο Ποσειδόνιος. Ήταν μπράβοι. Κυριολεκτικά μπράβοι. Λοιπόν, γι' αυτό σας έβαλα και την δεύτερη ερώτηση, την δεύτερη απάντηση στη δημοσκόπηση, και όσοι έχετε συνδεθεί ψηφίστε, θα μείνει μέχρι το τέλος της εκπομπής ανοιχτή η δημοσκόπηση, γιατί έκλεβε φόρους της Ρώμης, οπότε είναι και αυτό μέσα. Και θα καταλάβετε τι εννοώ. Ο Ρωμαϊκός νόμος προβλέπει το έγκλημα αυτό και διακηρύσει ότι η φορολόγηση των υπηκόων του Καίσαρα είναι κλοπή της περιουσίας του αυτοκράτορα και θεωρείται ληστεία. Και τα δύο αυτά εγκλήματα τιμωρούνται με τον ίδιο τρόπο. Σταύρωση. Αν θέλετε να το καταρρύψει αυτό κάποιος, πείτε σε κάποιον φίλο σας αυτό το εδάφιο να μας εξηγήσει ακριβώς τι συνέβαινε. Και εγώ εδώ είμαι, θα πω ότι έκανα λάθος. Θα πω ότι ο Αμπελέν δεν μας τα λέει καλά, ο Καλόπουλος δεν μας τα λέει καλά, και όλοι οι υπόλοιποι, οι ιστορικοί, κυρίως Γάλλοι και Άγγλοι, οι οποίοι έχουν ασχοληθεί, και Αμερικανοί, οι οποίοι έχουν ασχοληθεί με το θέμα αυτό, επίσης δεν μας τα λένε καλά. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι μας τα λένε τέλεια. Αυτή είναι η ιστορική μορφή του Ιησού. Είτε τους αρέσει κάποιος είτε όχι. Λοιπόν, τιμωρούνταν με σταύρωση και η φορολόγηση των υπηκών και η ληστεία. Οπότε, όχι όμως το να κυκλοφοράς και να λες, παιδιά, καλημέρα, εγώ θεραπεύω και είμαι γιος του Θεού. Και θα σε έλεγε, ξέρω εγώ, ο Ρωμαίος έπαρχος ή ο χιλίαρχος, και καλά κάνεις, αδερφέ, μια χαρά. Και ησυχία έχουμε στα εδάφη μας, έχουμε και σένα που τριγυρνάς και θεραπεύεις και τον κόσμο. Δεν υπήρχε περίπτωση να δώσουν οι Ρωμαίοι την δυνατότητα της επιλογής στο Σανχεντρίν των Εβραίων να τον σταυρώσουν. Δεν υπήρχε περίπτωση, καμία, ούτε στο δισεκατομμύριο. Αυτό πρέπει να το καταλάβετε. Πρέπει να το εννοήσετε ότι δεν παίζει σαν πιθανότητα ούτε στο δισεκατομμύριο, παιδιά.
Έτσι. Δεν είναι λογικό. Έχεις έναν, εκείνη την εποχή, έτσι, έχεις έναν θεραπευτή ο οποίος κυκλοφορεί και λέει το λόγο του Θεού και θεραπεύει κόσμο. Και είσαι, ξέρω εγώ, Ρωμαίος έπαρχος ή χιλιάρχος ή Καίσαρας. Έτσι. Και ακούγονται όλα αυτά. Και θα πεις εσύ, αχαμάν, τρίζει η καρέκλα μου, κινδυνεύω. Τι θα κάνουμε τώρα με αυτόν? Τι λέτε ρε παιδιά? Τι σε έκανε? Δεν σε έκανε κάτι. Δεν είναι απειλή για σένα. Απειλή θα είναι όμως αν επιβάλλει φόρους αυτός στους Εβραίους συνυπηκόους του για να τον οπλίσουν για τον αγώνα. Τι είπες θετικέ? Αυτό που ακούσατε. Θα τον σταυρώσουν αν ο Ιησούς και οι μαθητές του, οι μπράβοι του, έλεγαν στον κόσμο, για δώσε λεφτά, κάνουμε επανάσταση εναντίον της Ρώμης. Φέρε εδώ, τι έβγαλες, φέρτα, δώστα. Αυτό συνέβαινε. Δεν θες να βοηθήσεις το κίνημα των Εβραίων εναντίον των Ρωμαίων? Τι Εβραίος είσαι εσύ? Λακ. Τι? Δεν πιστεύετε? Θα το δούμε σε λίγο στην κατάληψη της Ιεριχώς. Λοιπόν, εν τω μεταξύ, ρωτάει η Λίτσα αν τον πρόδωσε τελικά ο Ιούδας ή όχι. Αυτό θα το δούμε σε επόμενο επεισόδιο, Λίτσα μου. Δεν νομίζω να μας αφορά στο σημερινό, ούτε έχω ασχοληθεί έτσι εντατικά. Θα το δούμε και αν υπήρχε λόγος να τον προδώσει ο Ιούδας. Ο Δημήτρης λέει ήταν επαναστάτης μέσω του λόγου να ξεσηκώσει το λαό. Όχι μόνο. Και αυτό. Και αυτό. Παρακάτω για να δω λίγο τα σχόλια σας, παιδιά. Ο Ποντουρίδης ο Ηλίας λέει και μάγος και μαφία. Ήταν απ' όλα. Δυστυχώς έτσι είναι η Ηλία. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος είχε μοιηθεί. Τουλάχιστον αυτή είναι η δική μου γνώμη. Που αλλού στην Αίγυπτο, στα μυστήρια εκεί, και φυσικά προσπάθησε μετά να αναστήσει τους Εβραίους οι οποίοι, παιδιά, γεια σου Γρηγόρη μου, παιδιά, συγγνώμη αλλά μην το παίρνετε στραβά. Μην το παίρνετε στραβά. Εγώ προσωπικά δεν κατηγορώ τον Ιησού. Το έχω πει και σε προηγούμενα μου βίντεο και όσοι φίλοι είστε δηλαδή χριστιανοί και με παρακολουθείτε, ξέρετε πάρα πολύ καλά, έτσι, τι εννοώ. Εγώ είμαι μαζί του σε αυτά που έκανε. Εντάξει, είχε τους λόγους του. Απλά δεν ήταν αυτός ο αθώος άνθρωπος. Ήταν μοιημένος, ήταν δυναμικός, αυταρχικός και ξέρετε τι κάνει. Εντάξει, πάμε λοιπόν τώρα στο νούμερο 3. Ένοπλες ληστείες. Σύμφωνα με τον Ρωμαϊκό νόμο, οι επιθέσεις εναντίον προσκυνητών και μικροεμπόρων, οι οποίες έγιναν στο ναό της Ιερουσαλήμ, είναι πράξεις γκανγκστερισμού. Κυριολεκτικά, είναι πράξεις μαφίας. Οργανωμένης κιόλας. Για τους δικούς του λόγους. Επειδή έβλεπε προφανώς ότι οι Εβραίοι συνεχίζουν να τα στάζουν στους Ρωμαίους. Και τους έλεγε τι κάνετε ρε, τι κάνετε, θα ξυπνήσετε επιτέλους. Αυτοί μας έχουν υποδουλώσει και εσείς κάθεστε και τους δίνετε και τον παρά σας. Σε μένα δώστε τα που έχω ξεκινήσει κάτι. Έχω ξεκινήσει κάτι πολύ δυναμικό και έχω μαζί μου πολύ κόσμο. Και αν δεν είχε μαζί του πολύ κόσμο, αυτό συγκρατήστε το, είναι πάρα πολύ σημαντικό που θα σας πω. Αν δεν είχε μαζί του πολύ κόσμο, δεν θα είχε επιβιώσει 4 χρόνια και δεν θα είχε διαφύγει 4 χρόνια της σύλληψης και της σταύρωσης. Μόνο όταν κινδύνεψε ο εβραϊκός λαός αναγκάστηκαν οι Ρωμαίοι να τον θανατώσουν. Μόνο τότε. Όταν έφτασε πλέον ο κόμπος στο χτένι δηλαδή. Θα δούμε τη συνέχεια. Αν εμπιστευτούμε λοιπόν τις πληροφορίες, έγιναν 2 επιθέσεις κατά τη διάρκεια 2 διαφορετικών εορτασμών του Πάσχα. Επιπλέον μέσα στον Μάρκο, 6ο κεφάλαιο 35 στίχος και προπάντων στο Λουκά 9ο κεφάλαιο 12ο στίχος, βλέπουμε το πλήθος των εκτός νόμου που ακολουθεί τον Ιησού, εκτός νόμου, γιατί τι λέγαμε πριν, ήταν μπράβοι τους στην ουσία, αφού είχαν και όπλα πάνω τους και μάλιστα μερικοί ήταν και αναρχικοί. Δηλαδή με την έννοια εκτός νόμου, αυτό που λέει τώρα ο Άμπελεν,
Βλέπουμε το πλήθος που τον ακολουθεί να τρέφεται από τα χωριά και τις πόλεις που βρίσκει στο πέρασμά του. Πώς γίνεται αυτό? Μιλάμε τώρα για εκείνη την εποχή. Πλήθος να τρέφεται στα χωριά όπου περνάει. Τι έτρωγε? Τι έβρισκε να φάει? Ξέρετε τι σημαίνει καθόλου Ισραήλ εκείνη την εποχή? Ξέρετε πόσο άγωνη η περιοχή είναι? Ξέρετε πόσο δύσκολη είναι η επιβίωση? Ξέρετε πόσο δύσκολο είναι να θρέψεις έναν όχλο? Μην τρελαθούμε. Αν νομίζετε ότι το Ισραήλ είναι η γη της επαγγελίας, γράψτε μου κάτω στα σχόλια ότι είναι η γη της επαγγελίας και ότι και μια σταγόνα αίμα να πέσει κάτω θα φυτρώσει, ξέρω εγώ, ένα ολόκληρο στρέμμα με σιτάρι. Λοιπόν, πάμε. Λέει λοιπόν, απόλυσον των όχλων είναι απορρευθέντες εις τας κύκλο κόμμας και τους αγρούς καταλύσωση και εύρωση επισιτισμών. Πώς? Αγόραζαν, πλήρωναν, λέει ο Άμπελεν εδώ συμφωνώ μαζί του, συμφωνώ. Τι, είχε τότε σούπερ μάρκετ? Τι κάνανε δηλαδή? Δεν καταλάβατε τι κάνανε? Πηγαίνανε στους καημένους, τους υπόλοιπους συμπατριώτες τους, τους Εβραίους, και εκεί καταλάβατε τι κάνανε, έτσι. Και όταν κάποιος είναι έτσι, δεν κάνει, ξέρετε, μόνο αυτά. Κάνει κι άλλα, τα οποία ναι μεν δεν αναφέρονται εδώ μέσα, αλλά εγώ επειδή ξέρω τι είναι οι άνθρωποι, λοιπόν, έκαναν κι άλλα. Είμαι σίγουρος. Και λέω Άμπελεν, με χρήματα? Με τι αγόραζαν και αν αγόραζαν και τι έβρισκαν εκεί πέρα να φάνε? Εντάξει, στην ουσία έκλεβαν και λίστευαν το βιός του κόσμου. Ωραία. Όπως πολύ σωστά λέει ο Άμπελεν, αυτοί οι άνθρωποι ήταν πλανόδιοι και δεν εργάζονταν ποτέ. Το σημαντικότερο στο σημείο, ήταν πλανόδιοι και δεν εργάζονταν ποτέ. Άρα πώς? Πολύ σωστά λέει ο Ντίο, η Ελλάδα ήταν η γη της επαγγελίας. Ήταν και είναι, φίλε μου Ντίο. Ακριβώς έτσι. Ακριβώς έτσι. Και όπως δεν είναι αυτό που λέει, ο χριστιανισμός βασίστηκε στο παραμύθι, δυστυχώς έτσι είναι, στο παραμύθι του Ιησού, γιατί η πραγματικότητα, Ποσειδόνιε, είναι πάρα πολύ διαφορετική από αυτήν που έγραψαν 3 αιώνες αργότερα. Εντάξει. Η πραγματικότητα είναι διαφορετική γιατί την γράψανε 3 αιώνες αργότερα οι δολοπλόκοι. Στην αρχή λοιπόν άλλα πράγματα είχαν γραφτεί και μετά αλλιώς τα φτιάξαν κάποιοι, όπως είπαμε. Για ποιο λόγο? Θυμηθείτε τι λέγαμε στην αρχή, για να ευνοήσουν το αυτί του αυτοκράτορα, για να δείξουν ότι αυτοί οι Εβραίοι ήταν κακοί και τον φάγανε τον Ιησού μας, τον Ιησού σας αυτοκράτορά μου, τον φάγανε οι κακοί οι Εβραίοι. Δώστε προνόμια σε εμάς, στην Εκκλησία, στους χριστιανούς, και τους Εβραίους να τους φάτε λάχανο. Έτσι ξεκίνησε παγκοσμίως ο αντισημιτισμός. Οι Εβραίοι είναι ό,τι είναι, έχουν τις παραξενιές τους, αλλά ο αντισημιτισμός ξεκίνησε από την ίδια τη βίβλο. Εσείς Ελληναράδες μου, κάποιοι που λέτε ότι οι Εβραίοι τα κάνανε όλα, όχι, σας πληροφορώ, καθίστε εδώ πάνω και εδώ πάνω. Δεν τα κάνανε όλα οι Εβραίοι, τα κάνανε οι συγγραφείς οι οποίοι ήταν Έλληνες στο Βυζάντιο. Και δεν υπάρχει περίπτωση να ήταν Εβραίοι. Γιατί δεν θα κατηγορούσαν τους Εβραίους ότι τον σταύρωσαν τη στιγμή που είχαν πάρει τεράστια πολιτική εξουσία. Επαναλαμβάνω, δεν είναι δυνατόν να τον σταύρωσαν οι Εβραίοι και να το έγραφαν αυτό το πράγμα το 350 και το 400 μετά Χριστόν. Να πούνε ότι παιδιά, εμείς το κάναμε. Εμείς ήμασταν οι κακοί. Είναι δυνατόν? Είναι δυνατόν? Τι έκανα χθες με το κινητό? Αυτό γκολ. Αυτό γκολ. Πάλι το ίδιο οι Εβραίοι. 1-0. Δεν παίζει αυτό το πράγμα. Δεν παίζει. Και όσο και αν το γελιοποιώ τώρα, είναι γεγονός. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα να έγινε, να έπαιξε έτσι. Οπότε ο σημερινός αντισημιτισμός,
οφείλεται καθαρά σε αυτό το γεγονός εδώ πέρα. Έτσι ξεκίνησε, έτσι ρίζωσε. Ρίζωσε από τα Ευαγγέλια, προσέξτε, τα οποία, επαναλαμβάνω, αντιγράφτηκαν και άλλαξαν νόημα. Και οι λέξεις και οι φράσεις και προσθέθηκαν προτάσεις. Προσθέθηκαν προτάσεις για να φανούν οι Εβραίοι κακοί. Νύπτω τα σχήρας μου. Σιγά να μην είπε ο Πόντιος Πιλάτος, νύπτω τα σχήρας μου. Δεν υπάρχει περίπτωση, αυτό είναι μούφα. 100% είπε, σταυρώστε τον να τελειώνουμε. Εντάξει. Λοιπόν, και πάμε τώρα στο νούμερο 4. Το νούμερο 4 είναι ίσως για μένα το σημαντικότερο σημείο. Γεια σου Νέφος, γεια σου γνωστικέ μου και καλησπέρα στον Δημήτρη Καραναστάση. Λοιπόν, δεν είχε 12 μπράβους Δημήτρη Καραναστάση. Σε λυπάμαι πάρα πολύ για αυτό που λες. Δεν είχε 12. 12 ήταν μόνο οι μαθητές του κοντινού του κύκλου, του λεγόμενου στενού κύκλου. Όχλος γράφει μέσα. Αν διαβάσεις και τώρα με εκνευρίζεις, μου γυρίζεις το μυαλό όπως όλοι οι χριστιανοί. Αν διαβάσεις, γιατί εγώ διαβάζω την Καινή Διαθήκη, θα δεις ότι όχλος τον ακολουθούσε. Και όχλος δεν είναι μόνο 12 άτομα. Εντάξει, να ξέρουμε λίγο τι λέμε. Οπότε δεν πουλάς τρέλα σε μένα, εγώ πουλάω τρέλα σε σένα. Εντάξει αδερφέ, όχλος. Όχι 12 μαθητές μόνο. Αυτά είναι παραμυθάκια για να κοιμούνται καλά τα παιδιά. Γιατί δεν μπορεί 12 μαθητές να έκαναν ολόκληρη κατάληψη στην Ιεριχώ, το νούμερο 4 που θα πάμε να δούμε τώρα. Ναι, λοιπόν, δεν παίζει. Έτσι. Καλησπέρα Χριστίνα Κοράκη. Η Χριστίνα λέει ότι αυτό πιστεύει και αυτή, ότι ήταν ένας επαναστάτης. Ενώ ο Χρήστος Αρβανίτης λέει, Γιάννη, σήμερα γράφεις ιστορία να ξέρεις και το χθεσινό. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Χριστό μου, αυτά χαίρομαι που τα γράφετε και χαίρομαι που φαίνονται πάνω απ' όλα, γιατί νομίζω ότι ο κόσμος με έχει παρεξηγήσει πάρα πολύ. Ενώ η Νίκη μου λέει συγχαρητήρια για τη σημερινή εκπομπή. Σε ευχαριστούμε. Να είσαι καλά. Χάρης Αργύρης. Χαιρετώ Γιάννη και όλη την παρέα. Καλά ηλιούγεννα και ευδαιμονία σε όλους τους Έλληνες. Και σε σένα, Χάρη μου, και σε σένα. Να είστε όλοι καλά. Λοιπόν, πριν διαβάσω το σχόλιο του Δημήτρη μου, δυστυχώς έτσι είναι άνθρωπε μου τα πράγματα. Κάποια πράγματα δεν είναι για όλους τους ανθρώπους. Κάποιοι από εσάς δεν μπορείτε να καταλάβετε κάποια πράγματα, το πώς ακριβώς είχαν γίνει, γιατί δεν θέλετε, γιατί έχετε υποστεί λοβοτομή, η αγαπημένη μου λέξη για τους χριστιανούς, λοβοτομή. Έχετε φάει προπαγάνδα τύπου ναζιστών και τύπου πανσλαβισμού του Πούτιν. Εμείς είμαστε οι ανώτεροι φίλοι. Εγώ ποτέ δεν έχω, προσέξτε με, ποτέ δεν έχω υποστηρίξει ότι οι Έλληνες είναι οι ανώτεροι φίλοι της γης. Ποτέ. Δεν είμαι τόσο ρατσιστής. Είμαι πατριώτης, full, έτσι. Θα έδινα την ψυχή μου για αυτή τη χώρα και για τους Έλληνες, αλλά ποτέ δεν έχω πει μόνο εμείς είμαστε. Έτσι. Σέβομαι όλους τους ανθρώπους της γης. Γι' αυτό και μιλάω 5 γλώσσες και γι' αυτό και μαθαίνω άλλες 3. Γιατί σέβομαι όλους τους ανθρώπους που ζουν εδώ πάνω και κυρίως τους πολιτισμένους, τους ανθρώπους οι οποίοι είναι ευσεβείς και τους ανθρώπους της αλήθειας. Δεν μπορώ τους ανθρώπους του ψέματος και της υποκρισίας. Ποτέ. Εντάξει. Γεια σου Δημήτρη Κοτρώνα. Λοιπόν, πάμε τώρα στο νούμερο 4. Δημήτρη μου, το γιατί ήταν επαναστάτης τα είπαμε όλα πριν. Όσοι έχετε συνδεθεί τώρα παιδιά, δείτε το βίντεο από την αρχή, κάντε εγγραφή και κοινοποιήστε το σημερινό το βίντεο, γιατί πιστεύω ότι είναι ίσως πάνω στο αντικείμενο του χριστιανισμού, ίσως το κορυφαίο βίντεο που έχει παίξει ποτέ στο ελληνικό το YouTube. Και δεν το λέω αυτό με έπαρση, αθετικός. Εγώ είμαι ο καλύτερος. Λοιπόν, όχι. Διαβάζουμε, μελετάμε, διορθωνόμαστε και κάνουμε λάθη. Όλοι κάνουμε λάθη, έτσι. Αλλά είμαστε εδώ για να πούμε κάποιες αλήθειες, οι οποίες πρώτον πονάνε και δεύτερον κάποτε αυτοί οι Έλληνες δεν πρέπει να ξυπνήσουν. Τι λέτε, Γρηγόρη, Ποσειδόνιε, Άλεα, Δημήτρη? Κάποτε δεν πρέπει αυτοί οι Έλληνες να ξυπνήσουν. Είπα πριν από λίγο ότι δεν θεωρώ τους Έλληνες ανώτερη ράτσα στον κόσμο.
Όμως, έχει ένα όμως, ένα αλλά, τεράστιο αλλά. Θεωρώ ότι η ελληνική γλώσσα είναι το μεγαλύτερο όπλο στον κόσμο. Το μεγαλύτερο όπλο στον κόσμο είναι η ελληνική γλώσσα. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Πριν πάω στην κατάληψη της Ιεριχούς, ότι και ένας μαύρος και ένας Αντιτοκούμπο και ένας Αυστραλός και ένας Ιθαγενής και ένας Μάγια και ένας Ίνκα και ένας Σκανδιναβός, αν μελετήσει αρχαία ελληνική γραμματεία και αρχαία ελληνικά, θα γίνει πιο έξυπνος από σένα σήμερα, νέο Έλληνα, και στο κοπανάω για να πονέσεις, για να ξυπνήσεις. Όχι επειδή τα έχω με τους Έλληνες. Στο κοπανάω για να ξυπνήσεις. Γιατί ο Γερμανός απαγγέλει Ηλιάδα απ' έξω. Έτσι. Και εμείς δεν μπορούμε. Αυτοί όμως μπορούνε. Άρα ποιος μας κερδίζει? Αυτοί. Λοιπόν, έκανα αυτή την μικρή παρένθεση γιατί δεν ήθελα να αφήσω να πέσει τίποτα κάτω. Γιατί γενικά δεν αφήνω να πέσει τίποτα κάτω. Λοιπόν, οπότε με συγχωρείτε, αλλά πρέπει κάποια πράγματα να τα λέω για να μην νομίζετε ότι κάνω σε παρένθεση, έτσι, ανθελληνική προπαγάνδα. Που δεν κάνω ποτέ φυσικά ανθελληνική προπαγάνδα. Απλά βάζω κάποιους στη θέση τους, οι οποίοι νομίζουν ότι έχουν βρει κάποιες αλήθειες, αλλά έχουν κάνει μια τρύπα στο νερό στην ουσία. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Νούμερο 4. Από τα σημαντικότερα που θα πούμε σήμερα. Η κατάληψη της Ιεριχούς. Λοιπόν, διαβάζοντας με προσοχή, παρατηρούμε πως κάτι δεν πάει, λέει ο Αμπελέν, καθόλου καλά εκεί. Εδώ είναι και το σημείο που ο Ιησούς λέει και την παραβολή με τα νομίσματα, με το νόμισμα. Διαβάστε αυτή την παραβολή. Είναι πάρα πολύ παράξενη. Γιατί εδώ βλέπουμε έναν πολύ περίεργο Ιησού. Διαβάστε και πείτε μου τι ύφος έχει. Θα το κάνω εγώ βίντεο κάποια στιγμή, αλλά θέλω και εσείς να πάτε να διαβάσετε τον Λουκά και την περιγραφή που κάνει με τα νομίσματα. Θα τρελαθείτε το πώς μιλάει ο Ιησούς. Δεν λέω τίποτα στο μέλλον. Λοιπόν, εκεί λοιπόν μιλάει ο Ιησούς για κάποιους εχθρούς. Ποιοι είναι λοιπόν αυτοί, λέει, που αρνήθηκαν, ο Αμπελέν αναρωτιέται, τον μυστηριώδη απόγονο της βασιλικής γενιάς και που ο τελευταίος διατάζει να κατασφαγούν εμπρός του? Γιατί λέει σε αυτό το σημείο, φέρτε τους αυτούς όλους και σφάξτε τους εμπρός μου. Τι πράγμα θετικέ? Αλήθεια τώρα? Βάλτε μου φήμοτρο. Ναι, αλλά το είπε. Το είπε και όχι μόνο το είπε, είναι γραμμένο. Και μάλιστα εδώ καταλαβαίνουμε ότι σε αυτό το σημείο δεν έχουν βάλει το χέρι τους οι αντιγραφείς του 4ου αιώνα μετά Χριστόν. Όπα, τους ξέφυγε. Δεν έδωσαν σημασία, δεν τους ενδιέφερε. Φέρτε τους και σφάξτε τους εμπρός μου. Ποιος μιλάει, ρε? Ποιος μιλάει? Ο Μωάμεθ μιλάει. Ποιος μιλάει? Το σπαθί του Μωάμεθ μιλάει, του Ισλάμ. Ο Άισις μιλάει. Κι όμως αυτά είναι γραμμένα στον Λουκά. Είναι γραμμένα στο Ευαγγέλιο αυτά. Στο Ευαγγέλιο. Είναι πολύ κοντά, λοιπόν, είναι πάρα πολύ κοντά στην παραβολή με τα νομίσματα. Και επειδή είχα τις αμφιβολίες μου, έκατσα σήμερα το πρωί και τα διάβασα και έμεινα ανάβδος. Λέω, κάτι δεν πάει καλά εδώ πέρα. Αποκλείεται. Είναι... Τι πράγμα? Είναι δυνατόν? Ο Ιησούς, σοβαρά μιλάμε τώρα, λέει μια παραβολή και στο καπάκι λέει, φέρτε τους αυτούς εδώ εμπρός μου και σφάξτε τους. Καταρχάς, λέει την παραβολή για κάποιους. Προσέξτε. Λέει την παραβολή με τα νομίσματα, θα την αναλύσουμε στο μέλλον. Λέει την παραβολή για κάποιους και λέει μετά, φέρτε τους μπροστά μου και σφάξτε τους. Τι έκαναν αυτοί οι κάποιοι? Τι μπορεί να έκαναν?
Τι ήταν αυτοί οι κάποιοι? Μήπως αυτοί οι κάποιοι δεν ήθελαν? Γράψτε μου μετά από κάτω στα σχόλια, εγώ εδώ είμαι. Μήπως αυτοί οι κάποιοι δεν ήθελαν να δώσουν εισφορές στον Ιησού? Και όχι μόνο αυτό, ο Αμπέλν αυτό δεν το λέει, εγώ το σκέφτηκα. Μήπως πήγαν να τον προδώσουν? Μήπως, για να απαντήσω και στον Δημήτρη, τον spiritual traveler, μήπως και τον Ιούδα θα προλαβαίνανε οι μαθητές του Ιησού, αλλά δεν τον πρόλαβαν? Αυτούς εδώ όμως φαίνεται να τους προλάβανε. Είμαι σίγουρος τώρα ότι έχετε μείνει λιγάκι. Φαντάζομαι ότι ο Δημήτρης Καραναστάσης έφαγε μπλοκ από τους επόπτες γιατί κάτι δεν έλεγε καλά. Δημήτρη, θα πάρεις ένα διάλειμμα 300 δευτερόλεπτα και αν ξαναγυρίσεις θα φύγεις για πάντα. Να βάλω μια παρένθεση για τον Δημήτρη και τους υπόλοιπους τους φίλους που κάνουν αναφορές μετά από κάθε βίντεο που κάνω και πιστεύουν ότι θα μου κόψουν τα έσοδα. Έχω να σας πω κάτι που θα σας δυσαρεστήσει. Δικαιώνομαι στο 97 με 99% των βίντεο στο YouTube. Λυπάμαι πάρα πολύ που σας το λέω, αλλά πρώτον δεν χάνω καθόλου έσοδα. Δεύτερον, δεν τα έχω ανάγκη τα έσοδα. Και τρίτον, να ξέρετε ότι το YouTube όλες σας μα όλες τις αναφορές τις παίρνει και τις πετάει στα σκουπίδια. Η μόνη φορά που σας δικαίωσε ήταν για τον Πατριάρχη τον Κύριλλο. Και αυτό επειδή ξέφυγα λιγάκι, αρκετά, στις βομολογίες ή στον τρόπο που ανέπτυξα το θέμα. Αλλά να ξέρετε, δεν ξέρω αν μπορώ να σας το μεταφέρω πιο ευγενικά. Με τις αναφορές σας μου κλάνετε μία μάντρα. Είστε κακοί, σκατόψυχοι? Θα σας τα πω κι εγώ στα ίσα. Να, μου κλάνετε μία μάντρα. Οπότε συνεχίστε εσείς να κάνετε αναφορές εκεί, να βαράτε. Και εγώ θα γελάω με αυτό το σατανικό, σατυρικό, αρχαίο ελληνικό, διονυσιακό γέλιο. Και αν σας αρέσει. Αν δεν σας αρέσει, τα μπογαλάκια σας. Έχω κάνει πάνω από 400 βίντεο. Προσπαθώ να βοηθήσω τους Έλληνες με βίντεο περί διατροφής, περί αρχαίας Ελλάδας, περί ιστορίας, περί επικαιρότητας. Και αν είστε τόσο σκατόψυχοι, εδώ να γεμίσει το στόμα μου, σκατόψυχοι και κακούργοι, να πάτε εκεί που θέλετε να πάτε. Να πάτε σε άλλα κανάλια να πείτε ό,τι γουστάρετε, ό,τι θέλετε. Αν πιστεύετε ότι ο θετικός, γελάει ο Αργύρης, αν πιστεύετε ότι ο θετικός δεν σας κάνει, απλά να φεύγετε από το κανάλι. Εντάξει, να μην με ενοχλείτε και να μην μου τα πρίζετε. Να μην μου τα κάνετε κοινώς να. Είναι που είναι φυσικά τόσα, μην μου τα κάνετε πιο μεγάλα. Θα πονέσω κάποια στιγμή και δεν θα μπορώ να τα κουβαλάω μαζί μου. Εντάξει. Φίλε, δηλαδή τι άλλο. Εντάξει. Το λέω, αγαπητέ Δημήτρη και σε όλους τους υπόλοιπους, δεν προσβάλλω ποτέ κανέναν. Πάντα μιλάω αόριστα και στον πληθυντικό. Απλά ήθελα να σας πω για άλλη μια φορά πως οτιδήποτε και να κάνετε, να ξέρετε ότι το YouTube έχει την θετική ντοπαμίνη πάρα πολύ ψηλά στην αξιοπιστία της. Περνάω κάθε φορά που ανεβάζω βίντεο από αξιολόγηση. Και ο Βασίλης γελάει ο Καραδήμος. Λοιπόν, περνάω κάθε φορά που ανεβάζω βίντεο από αξιολόγηση και το YouTube πάντα ή σχεδόν πάντα 97, 98, 99 να μου τις 100. Λοιπόν, εγκρίνει όλα μου τα βίντεο για έσοδα. Οπότε σας λυπάμαι. Δηλαδή you are pathetic. Και όχι μόνο αυτό, εκτός από pathetic, παθητική, κακή, εκτός από αυτό είστε και σκατόψυχοι. Το ξαναλέω, γιατί δεν είστε χριστιανοί εσείς. Αν ήσασταν όντως χριστιανοί, θα γράφατε κάτω από τα σχόλια κόσμια με σεβασμό. Δεν θα αναγκαζόμουν εγώ να μιλήσω όπως μιλάω, γιατί με τρελαίνετε, έτσι. Και θα είχαμε έναν υγιή διάλογο, αντίλογο και λόγο. Αλλά επειδή πιο πολύ δεν ξέρετε τι να πείτε, με βλέπετε και βγάζετε σπυράκια, χαζεύετε. Όταν χαμογελάω, εσείς βγάζετε αφρούς, πνίγεστε, γιατί δεν μπορείτε να μου κάνετε κακό.
και να θέλετε και να μου, βασικά και να μου κάνετε να. Το έχω πει πάρα πολλές φορές ότι τα έχω ζήσει όλα. Είμαι πλήρης και γεμάτος, οπότε δεν θα κλάψω κιόλας. Καταλαβαίνετε ότι όλα πέφτουν εις μάτιν, στο κενό. Και προχωράω με το ξεσκέπασμα της θρησκείας, της αγάπης και της απάτης και της δολοφονίας του ελληνικού πνεύματος. Γιατί ο αδερφός μου είπε, όσο διαβάζω Καρλ Χάιντς Ντέσνερ και βλέπω αυτά που κάνανε νοητικά με το νου μου, δηλαδή σχηματίζω την εικόνα του τι έκαναν οι χριστιανοί, τρελαίνομαι. Δηλαδή ο Χριστός ποτέ δεν θα περίμενε, το λέω, ο Χριστός ποτέ δεν θα περίμενε ότι θα γίνει αυτό το πράγμα. Ποτέ. Πάμε λοιπόν. Είχαμε μείνει μετά από τη μεγάλη αυτήν, έτσι, παρένθεση που έκανα, είχαμε μείνει στο σημείο που λέγαμε για την σφαγή. Τι έγινε εδώ πέρα? Λοιπόν, θα πρέπει, λέει, ίσως να καταλάβουμε ότι ο Ιησούς, λέει ο Αμπελέν, και σωστά το λέει, ότι ο Ιησούς με υπονοούμενο, για μένα καθόλου υπονοούμενο, η παραβολή και αυτό που λέει μετά δεν είναι καθόλου υπονοούμενο, είναι to the point, όπως λέει η φίλη μου η Μαριλού. Μπαμ, στο κεφάλι. Δίνει μια συγκεκριμένη διαταγή. Υπάρχει περίπτωση να έγινε κάτι που δεν μας το αφηγούνται? Και το γεγονός αυτό, λέει, συνέβη λίγο πριν από την άνοδο προς την Ιερουσαλήμ και την επίθεση εναντίον των εμπόρων μέσα στο ναό. Τι λοιπόν? Μια τέτοια φωνική διαταγή απαιτεί την ύπαρξη εχμαλώτων που είχαν στα χέρια τους οι οπαδοί του Ιησού αμέσως μετά από το πέρασμά τους από την Ιεριχώ. Έτσι η τέταρτη αυτή κατηγορία είναι άμεσα συνδεδεμένη με δολοφονίες και σφαγές εχμαλωτισμένων αντιπάλων. Γεγονός πολύ συνηθισμένο στα κινήματα αυτού του είδους. Όπα. Ξέρω, πονάτε, αδέλφια μου χριστιανοί, ξέρω ότι πονάτε. Πάρτε όμως μια ανάσα. Πάρτε μια ανάσα. Υπάρχει περίπτωση μετά το πέρασμα από την Ιεριχώ ο Ιησούς και ο όχλος του, κύριε Δημήτρη, για σένα είναι αυτό, κύριε Δημήτρη. Άμα ήταν μόνο 12 μαθητές, Klein man on the line, οι μαθητές του μόνο 12, ο πιο στενός κύκλος. Ο Ιησούς και ο όχλος του, υπάρχει περίπτωση μετά την Ιεριχώ να είχε μαζέψει κάποιους εχμαλώτους? Αν ναι, γιατί? Αναρωτηθείτε για ποιο λόγο στην Ιεριχώ να κάνει εχμαλώτους. Γιατί να πάρει από εκεί εχμαλώτους? Γιατί δεν πήρε από αλλού? Ή μπορεί να πήρε και από αλλού. Ωραία, το προσπερνάμε αυτό θετικέ. Γιατί συγκεκριμένα όμως στην Ιεριχώ? Μήπως εκεί υπήρχε άντρο Εβραίων οι οποίοι, προσέξτε, έκλειναν προς τους Ρωμαίους? Μήπως εκεί υπήρχαν πάρα πολλοί εισαγωγικά, όπως θα τους έλεγε ο Κολοκοτρώνης και ο Καραϊσκάκης και ο Μακρυγιάννης, προσκυνημένοι? Μήπως έμαθε ποιοι ήταν αυτοί? Πολύ πιθανόν εύποροι να τα έδιναν στους Ρωμαίους. Μπορεί και όχι, δεν ξέρω. Εγώ οφείλω να κάνω κατάθεση ψυχής σήμερα, να βάλω τα πράγματα στη θέση τους. Όλα. Να βάλω αυτό εδώ να δουλέψει με ερωτηματικά. Αυτό που έκανε και ο Σωκράτης. Μόνο κάνοντας τις κατάλληλες ερωτήσεις και σκεπτόμενος πάντα με λογική και κρίση, μπορείς να βγάλεις άκρη το τι ακριβώς μπορεί να συνέβαινε σε μια συγκεκριμένη αφήγηση. Οπότε, τι έπαιξε στην Ιεριχώ? Ποιοι ήταν αυτοί που πήρε και αχμαλώτησε? Και λέει μετά, σφάξτε τους μπροστά μου. Και πιστεύετε ότι αν αυτοί ήταν σε εισαγωγικά προσκυνημένοι Εβραίοι, οι οποίοι γούσταραν, ας το πούμε έτσι, όπως οι Κοτσαμπάσιδες, οι δικοί μας οι προεστοί των Οθωμανών, λοιπόν, γούσταραν τους Ρωμαίους
να τους αφήσουν οι Ρωμαίοι ατιμόρυτους τον όχλο του Ιησού? Δεν υπήρχε περίπτωση κάποιοι από αυτούς να συλληφθούν? Σκεφτείτε, υπήρχαν κι άλλοι 2 στο σταυρό, στη σταύρωση του Ιησού, με συγχωρείτε. Δεν ήταν μόνο ο Ιησούς, ήταν άλλοι 2. Μήπως λοιπόν αυτοί οι 2 ήταν και αυτοί σε εισαγωγικά τσιράκια του Ιησού? Θα περιμένω να μας το απαντήσετε. Ο Christian Ζήφη λέει, εξήγησε μας λίγο το Πάτερ ημών. Όχι φυσικά, άσχετο με το σημαίνει τη σημερινή εκπομπή. Άσχετο. Christian, καλησπέρα, καλώς ήλθες στην παρέα. Δεν υπάρχει λόγος να πούμε σήμερα για το Πάτερ ημών, είναι άσχετο με το σημερινό μας το βίντεο. Λοιπόν, προχωράμε, έτσι. Υπάρχουν, λέει, μερικά γεγονότα που επιβεβαιώνουν αυτήν την υπόθεση. Λίγο πριν από το 4ο Πάσχα της μεσιανικής δράσης, γιατί είπαμε ότι ο Ιησούς όλος τυχαίως έδρασε 4 χρόνια. Τυχαία, έτσι. Τον άφησαν οι Ρωμαίοι, λέει. Τι λες ρε φίλε, σοβαρά? Τι λέει ρε, σοβαρά, όπως λένε και στο TikTok. Λίγο πριν λοιπόν από το 4ο Πάσχα της μεσιανικής δράσης και ακριβώς τη στιγμή που η Ιερουσαλήμ αρχίζει να υποδέχεται τα κύματα των προσκυνητών, ο Ιωάννης τοποθετεί την δεύτερη επίθεση εναντίον των μικροεμπόρων και των προσκυνητών. Λοιπόν, βρισκόμαστε λίγες μέρες πριν από τη σύλληψη του Ιησού από την κόρτη, παρένθεση λέει Σπύρα, και τον χιλίαρχο. Αυτά τα αναφέρει ο Ιωάννης. Ιώτα 3 έως 12, για όσους θέλετε να ανοίξετε και τη βίβλο. Ιώτα Ιωάννης 3 έως 12. Το στρατιωτικό αυτό τμήμα το συνοδεύουν και μερικοί στρατιώτες από τη φρουρά του ναού για να αποδειχθεί η καλή θέληση του Σανχεντρίν απέναντι στις επιθυμίες της ρωμαϊκής εξουσίας. Επαναλαμβάνουμε, Σανχεντρίν ήταν των Εβραίων το συμβούλιο, έτσι, το θρησκευτικό. Και αφού γίνει η σύλληψη, τα ευαγγελικά κείμενα μας πληροφορούν, προσέξτε τώρα, εδώ είναι να τρελαίνεσαι, τελείως συμπτωματικά, που υπήρχε κάποιος, πάρτε ανάσες, Ιησούς Μπαρ Αμπά. Πώς? Υπήρχε τελείως συμπτωματικά κάποιος Ιησούς Μπαρ Αμπά. Ποιος είναι αυτός? Ο λεγόμενος Βαραβάς, μετά των συστασιαστών δεδεμένος, ήτινες εν τη στάση φόνων πεπίκεσαν. Τι λέει εδώ? Άλλη μια φορά για να μπει λίγο καλά στο μυαλό αυτό το πράγμα, στο κούτελο εδώ μέσα που δεν διαβάζει ποτέ ο Έλληνας, ο έξυπνος, ο σούπερ, ο wow, ο φευγάτος, ο Υιός του Θεού, αυτή η φυλή των Θεών. Ο λεγόμενος Βαραβάς, μετά των συστασιαστών δεδεμένος, ήτινες εν τη στάση φόνων πεπίκεσαν. Κάποιος δηλαδή εφωνεύθη. Ωραία, κάποιος εφωνεύθη. Και οι Ρωμαίοι, σου λέει εδώ πέρα, αυτοί ετοιμάζονται να κάνουν επαναστατικά κινήματα, όπως έκανε ο μπαμπάς του Ιησού, ο Ιούδας από τα Γάμαλα, ο οποίος επίσης πέθανε πάνω στο σταυρό. Τι μας λες? Κι όμως και αυτός πέθανε πάνω στο σταυρό. Και αργότερα πεθαίνει ο Ιησούς, ο γιος του, επίσης απίστευτο, πάνω στο σταυρό, όπως πέθαναν και πάρα πολλοί άλλοι Εβραίοι. Και όσοι πιστεύουν ότι αυτό δεν έχει αποδειχθεί, θα σας στεναχωρήσω, γιατί τι σας έχω πει εγώ? Ασχολούμαι με την αρχαιολογία. Δεν είμαι υπερτέλειος, αλλά ξέρω πάρα πολλά που εσείς δεν ξέρετε. Και τι ξέρουμε λοιπόν από αυτό? Ότι βρέθηκαν υπολείμματα αρχαιολογικά που απέδειξαν στους αρχαιολόγους ότι οι Ρωμαίοι σταύρωναν. Δεν υπήρχαν, ξέρετε. Προφανώς τους είχαν κατεβάσει. Κι όμως βρέθηκαν αρχαιολογικά ευρήματα που πιστοποιούν ότι οι Ρωμαίοι βάρβαροι, ζώα, σταύρωναν. Δεν μπορούσαν δηλαδή να κάνουν κάτι άλλο. Έκαναν αυτό.
Έτσι, απαράδεκτη για μένα, απαράδεκτη. Και για μένα καλά τους έκανε ο Ιησούς. Καλά έκανε. Περίμενε. Επειδή βλέπετε, διαβάζω και εγώ τα σχόλια. Χάντα Νέστ. Πάρε ένα διάλειμμα. Έχω τους επόπτες, αλλά τα βλέπω και εγώ τα σχόλια. Λοιπόν, κάποιοι που γράφετε Χαράλαμπε ότι δεν υπήρξε ποτέ, δεν το πιστεύω, υπήρξε. Θα κάνω κάποια στιγμή βέβαια στο μέλλον ένα βίντεο για αυτό το πράγμα, αλλά υπήρξε. Τόσος ντόρος για έναν ανύπαρκτο δεν παίζει. Και επειδή τα είπα και πιο πριν, τα ξαναλέω για όλους όσους έχουν αμφιβολίες, έχουν απλά αλλάξει πολλά από τα κείμενα. Ωραία. Και έχουν εξαφανίσει και έχουν κάψει όσα βιβλία ανέφεραν τον πραγματικό ιστορικό Ιησού. Επαναλαμβάνω, έχουν κάψει όλα τα βιβλία τα οποία μιλούσαν ιστορικοί, για το ιστορικό πρόσωπο του Ιησού, γιατί εκεί λέγονταν πράγματα τα οποία δεν θέλαν να μαθευτούν. Έλαντε όμως που τους ξέφυγαν πάρα πολλά και μέσα στην Καινή Διαθήκη. Ωραία. Οπότε καταλαβαίνετε τι παίχτηκε. Συνεχίζω. Είναι φανερό, λέει ο Αμπελέν, πως ο Πιλάτος δεν συνήθιζε να σπαταλάει πολύ χρόνο για περιττές διαδικασίες. Και φαντάζομαι πως είναι λογικό αυτό, γιατί όταν άρχισαν οι οπαδοί του Ιησού να δυναμώνουν, έτσι, και να κάνουν διάφορα, τότε υπήρξε και η ανταπόκριση η άμεση από τον Πόντιο Πιλάτο, αποφασιστικός και ταχύς στις εκτελέσεις των αποφάσεών του, τον αναφέρει ο Άμπελεν. Λοιπόν, πάμε στη συνέχεια. Επιπλέον, σας έλεγα πριν ότι υπάρχουν και οι δύο οι ληστές οι οποίοι σταυρώθηκαν μαζί με τον Ιησού. Το συγκρατούμε αυτό. Επιπλέον, από ό,τι γνωρίζουμε, δεν είχε γίνει τις τελευταίες ημέρες άλλη στάση, εκτός από το επεισόδιο στο ναό, όπου ο Ιησούς επετέθη εναντίον των προσκυνητών, των εμπόρων και των σαράφιδων, και αυτό γιατί οι ρωμαϊκές αρχές μπορεί μία φορά να ευνηδιάστηκαν, λέει, όχι δύο. Πολύ σωστά. Άρα, τι σημαίνει αυτό? Πιο πάνω το λέμε, ότι υπήρξε φόνος. Και εφόσον έγινε μόνο μία στάση τέτοια, ποιοι την έκαναν? Αυτοί που τον ακολουθούσαν. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Κατά συνέπεια, η στάση για την οποία κατηγορήθηκαν ο Βαραβάς και οι σύντροφοί του, κρατηθείτε, είναι η στάση που έγινε με διαταγή του Ιησού. Τότε έγινε και ο φόνος που φορτώθηκε στην πλάτη των 3 ληστών. Αυτό που σας έλεγα πριν. Έτσι ο Ιησούς θεωρείται υπεύθυνος για το αίμα που έχησαν οι οπαδοί του στον ιερό χώρο του ναού, επειδή είναι αυτός που διάταξε την επίθεση. Στο σημερινό ποινικό, δηλαδή στην ποινική δικονομία, έτσι, και στο ποινικό κώδικα φαντάζομαι, εννοείται κατά επέκταση, αυτός πώς ονομάζεται? Είμαι σίγουρος ότι μερικοί θα το γράψετε, θα με προλάβετε ήδη. Πώς λέγεται? Ηθικός αυτουργός. Λοιπόν, και αυτήν την ένοπλη επίθεση, λέει ο Αμπελέν, ούτε την εμπόδισε ούτε την περιόρισε, αλλά έδωσε εντολή. Αντίθετα, είναι αυτός που την οργάνωσε πολύ πριν φτάσει στην Ιεριχώ, είναι αυτός που οδήγησε τον όχλο μέχρι την Ιερουσαλήμ και είναι πάλι αυτός που έδωσε το σύνθημα για την εκτέλεσή της, αρχίζοντας, θυμάστε τι έκανε, πρώτος να χτυπάει τους ανθρώπους με ένα μαστίγιο φτιαγμένο από σκοινιά. Εγώ σας το έλεγα, είναι αυταρχικός. Το έγραψε ήδη ο Μορφέας, ο Άμμονας. Ηθικός αυτουργός. Αυτό είναι. Φτιαγμένο από σκοινιά. Δηλαδή εδώ βλέπουμε ότι είναι ξεκάθαρο. Ξεκάθαρο. Εντάξει. Άρη μου, τον Ερμή σε επόμενο επεισόδιο, δεν χρειάζεται να μπερδεύουμε τα πράγματα. Εδώ τώρα μιλάμε ξεκάθαρα πράγματα, δεν μπλέκουμε
την θεολογία. Εδώ μιλάμε τώρα 1, 2, 3, 4, 5, μπαμ, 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 ιστορικά γεγονότα. Παρόλα αυτά, καλησπέρα στον Άρη και στην Γερμανία. Έτσι ακριβώς είναι και το όνομά του. Γεια σου Στέφανε Τσιούρη. Λοιπόν, ο Πιλάτος μήπως ήταν συμπαθητικός προς τον Ιησού? Δώσ' μας κι άλλα τέτοια διαμάντια. Ο Πιλάτος νομίζω ότι ήταν, ναι, ότι τον Ιησού μπορεί να κάνει και τα στραβά μάτια, Στέφανε. Μέχρι να τον φτάσει ο Ιησούς στο αμήν, αλλά στο αμήν, στο αμήν, μπορεί και ο Πιλάτος να κάνει τα στραβά μάτια και να λέγε άστονα. Δεν ξέρω Στέφανε αν είδες την εκπομπή ολόκληρη, αλλά δες, αν δεν την είδες ολόκληρη, δες τι έλεγα προηγουμένως και θα καταλάβεις ότι έναν θεραπευτή δεν τον σκοτώνεις. Λοιπόν, ο Βασίλης λέει, θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Ο Ιησούς υπήρξε ως ιστορικό άτομο? Πιστεύεις ότι έζησε? Πιστεύεις ότι είναι ο Θεός? 3 ερωτήσεις σε μία. Υπήρξε, εννοείται, πρέπει να δεις άπειρα βίντεο από το κανάλι για να καταλάβεις ποια είναι η θέση μου πάνω στον Ιησού. Πιστεύεις ότι έζησε? Άπειρα. 5, 10. Μην είσαι υπερβολικός. Πιστεύεις ότι έζησε? Φυσικά και έζησε. Πιστεύεις ότι είναι Θεός? Όχι. Όχι. Τα έχω πει ξεκάθαρα άπειρες φορές. Απλά τώρα λόγω ευγένειας απαντάω, γιατί βλέπω ότι είναι η πρώτη φορά που ο Βασίλης γράφει σχόλιο. Όσοι είναι πάρα πολύ καιρό στο κανάλι ξέρουν πάρα πολύ καλά ποια είναι η θέση μου πάνω στον Ιησού. Οπότε δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Λοιπόν, υπήρξαν πτώματα. Τώρα, εκεί λέει βέβαια εν τη στάση φόνων. Έτσι, ότι έγινε φόνος. Αλλά μπορεί να έγιναν και φόνοι. Τουλάχιστον ο Αμπελέν λέει ότι τα πτώματα που απόμειναν πάνω στις πλάκες του ναού όμως του έκλειναν τον δρόμο της διαφυγής. Για τον Πιλάτο όλες αυτές οι ενέργειες, αγαπητέ, ποιος το έγραψε πριν το σχόλιο, ότι ο Μορφέας, περίμενε ένα λεπτό, ο Στέφανος το έγραψε, ο Τσιούρης, ότι μπορεί ο Πιλάτος να τον είχε μια δυναμία. Λοιπόν, θα το συνεχίσω και θα μου πείτε εσείς. Λοιπόν, αυτές όλες οι ενέργειες, λέει ο Πιλάτος, λέει ο Αμπελέν, ονομάζονται ο Πιλάτος ένοπλη ληστεία. Sorry guys, αλλά έτσι λέγεται, ένοπλη ληστεία. Οπότε θα πρέπει να κάνουμε ένα, δηλαδή δεν έχω βάλει στη δημοσκόπηση TIC για ένοπλη ληστεία, αλλά όπως καταλαβαίνετε έκλεβε φόρους της Ρώμης, το οποίο το έχει ψηφίσει μόλις το 9%. Το 41% που λέει ψήφισε μέχρι στιγμής στη δημοσκόπηση, για ποιο λόγο σταύρωσαν οι Ρώμοι τον Ιησού? Γιατί έλεγε ότι είναι Υιός του Θεού, έχετε πέσει έξω. Και είναι κρίμα ότι 4 στους 10 από όσους ψήφισαν δεν ξέρουν την αλήθεια. Πιο σωστό θα ήταν να πατήσετε σε ένα από τα άλλα 3. Εν πάση περιπτώσει, πιστεύω ότι από το βίντεο αυτό το σημερινό να καταλάβατε πολλά περισσότερα. Αλλά αν δεν το κοινοποιήσετε θα μείνει σε 2, 3, 4, 5.000 προβολές. Οπότε στην ουσία κάναμε πάλι μια τρύπα στο νερό, γιατί σημασία έχει να το δουν πολλά άτομα και να μάθουν την αλήθεια, όχι παραμύθια. Εντάξει, πάμε. Συνεχίζει ο Αμπελέν και λέει, πιθανότατα είχαν πληροφορήσει τον Πιλάτο για το γεγονός ότι ο Ιησούς λίγες μέρες πριν, και εδώ δώστε πολύ μεγάλη βάση, καθισμένος απέναντι από το θησαυροφυλάκιο, παρατηρούσε τον κόσμο που προσέφερε χρήματα στο ναό. Μάρκος ΙΒ, 12ο κεφάλαιο, 41. Και μάλιστα είχε δει ότι μερικοί πλούσιοι κατέθεταν πολλά. Τι σας έλεγα πριν για την Ιεριχώ? Κάποιοι προσκυνημένοι Εβραίοι τα πήγαιναν καλά με τους Ρωμαίους και έδιναν εκεί τον οβολό τους, αντί να τον δώσουν τον οβολό σε αυτόν που έπρεπε, σε αυτόν που δικαίως έπρεπε, σε αυτόν που παρακινούσε τους Εβραίους να διώξουν τον κατακτητή, και δεν το έκαναν κάποιοι πουλημένοι. Εντάξει. Εδώ λοιπόν το βλέπουμε να χαζεύει τους εύπορους Εβραίους έξω από τον ναό. Φανταστείτε τον τώρα έτσι να κάθεται έξω από τον ναό,
και να τους χαζεύει, να τους παίρνει μάτι. Και να λέει πουλάκια μου εσείς. Πάντε. Δεν ξέρετε όμως τι σας περιμένει. Και αργότερα δίνει την εντολή. Έτσι. Και ο Ιησούς Μπαραμπά, ο Τζέσουα Μπαραμπά δηλαδή εν ολίγης, κάνει αυτό που κάνει. Και τώρα φόνη δεν ξέρουμε. Ο Ικάρης μου λέει διαβάζεις και αγγλικά βιβλία θετική. Διαβάζω πάρα πολλά βιβλία αγγλικά. Ναι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ο γνωστικός λέει ο Χριστός δεν είχε καμία σχέση με την ύλη. Θέλεις απάντηση? Όλα ύλη είναι και τίποτα δεν είναι ύλη. Όλα είναι ύλη και τίποτα δεν είναι ύλη. Θα έλεγε τώρα ο Δανέζης. Αν ήταν εδώ. Λοιπόν. Αλλά τώρα αυτό που λες, sorry κιόλας, μπορεί να το πιστεύεις. Μακάρι, συνέχισε να το πιστεύεις. Αν ο Ιησούς πιστεύει ότι ήρθε από τα ουράνια για να φωτίσει την ανθρωπότητα και να δώσει το φως, είσαι πολύ βαθιά ανοιχτωμένος. Γιατί, sorry κιόλας, έτσι, γνωστικέ, αλλά δεν γίνονται θαύματα τέτοια. Όλοι είμαστε το ίδιο. Όλοι βράζουμε στο ίδιο καζάνι. Ο Χριστός να μην είναι ύλη, λίγο δύσκολο, γιατί και έτρωγε και έπινε και είχε και όχλο που τον ακολουθούσε και άμα ήθελαν κιόλας, αμαλάχοι, έδιναν και λίγο βούρδουλα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Αλλά είπαμε, περιορέξιος κολοκυθόπιτα, λέει η Ηλιάνα. Περιορέξιος κολοκυθόπιτα. Άμα θες να το πιστεύεις, γεια σου με χαρά σου, αλλά να ξέρεις είσαι σε λάθος κανάλι. Είσαι σε πολύ λάθος συχνότητα. Δεν πρέπει να με βλέπεις. Έτσι. Οπότε, καλό είναι να πας σε άλλο κανάλι. Όσοι πάλι γουστάρετε αυτά που ακούτε, έτσι, για να κάνω και ένα διάλειμμα, κάντε εγγραφή. Μπήκε και ο Μιτσάρας από τα αρχαία ελληνικά μυστήρια. Γεια σου Μιτσάρα. Όσοι βλέπετε τον Μίτσο, αρχαία ελληνικά μυστήρια το κανάλι, κάντε και εκεί πέρα μια εγγραφή. Είναι κορυφαίος ο φίλος ο Μίτσος. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Έλεγα λοιπόν ότι ο Ιησούς ήταν έξω από το ναό και κόζαρε τους πλούσιους και η προσοχή του ήταν συγκεντρωμένη στις ποσότητες και όχι στον τρόπο συμπεριφοράς των προσκυνητών. Στις ποσότητες. Ύστερα μόλις τα χρηματοκιβώτια γεμίσουν, ο Ισκαριώτης και οι συνεργάτες του βρίσκουν τον κατάλληλο τρόπο για να τα ελαφρύνουν από το βάρος τους. Τι παίζει εδώ? Σας ξαναπάω για άλλη μια φορά στη δημοσκόπηση. Γιατί σταύρωσαν τον Ιησού οι Ρωμαίοι? Γιατί έκλεβε φόρους της Ρώμης μόλις το 9%. Και όταν λέω φόρους εννοώ φυσικά γιατί έκλεβε γενικά, έτσι. Έκλεβε από τους Ρωμαίους, αδερφέ. Πώς να το κάνουμε? Έκλεβε. Λοιπόν, και αργότερα λέει πηγαίνουν ο Ισκαριώτης και τα σουφρώνουν. Ο Ισκαριώτης εντωμεταξύ είναι ελληνοποιημένη λέξη, εντάξει, ελληνοποιημένη. Το ορθόν είναι Σικαριώθ. Επαναλαμβάνω, η λέξη Ισκαριώτης είναι ελληνοποιημένη. Το ορθόν της λέξεως είναι Σικαριώθ, που είναι και εβραϊκό και είναι και πιο έβυχο εξάλλου. Λοιπόν, 1 ώρα και 19 λεπτά σχεδόν και πηγαίνουμε στο νούμερο 5. Άσκηση μαγείας. Ο 5ος λόγος για τον οποίο τον καταδίκασαν. Και έχουμε ένα πολύ ωραίο σχόλιο από τον Άρης και στην Γερμανία, έτσι λέγεται. Ο Χριστός όχι μόνο είχε σχέση με την ύλη, αλλά ήταν παντρεμένος και με τη Μαγδαληνή. Πολύ σωστό το σχόλιο, πάρα πολύ ωραίο, έτσι. Και ο Άλια γράφει μάγκας ο Ιησούς τότε αν περιποιόταν το μαράκι. Φυσικά ήταν παντρεμένος, παιδιά, έτσι. Αυτό δεν έπρεπε να μας το πει ο Dan Brown. Μας το είπαν λοιπόν οι μασόνοι. Εν πάση περιπτώσει είδαν ότι ο καιρός ήταν σωστός, είχε έρθει κατάλληλη εποχή. Και όσοι δεν έχετε διαβάσει το βιβλίο του Dan Brown, Κώδικας Da Vinci, να το διαβάσετε και θα ξυπνήσετε. Όσοι πάλι δεν θέλετε να το δείτε, δείτε θετική ντοπαμίνη και τα βίντεο που υπάρχουν στην ανάλογη playlist, όσα σου κρύβουν για τον χριστιανισμό. Λοιπόν, πάμε στο νούμερο 5, άσκηση μαγείας. Ο Ιησούς ήξερε από μαγεία. Ήξερε. Και
Και όταν λέω μαγεία δεν εννοώ σώνει και καλά μαύρη μαγεία και τέτοια, αλλά θεράπευε, είχε αλχημικές γνώσεις, φαίνεται, γιατί λέει σε κάποια φάση τον είδανε να φτιάχνει σύμβολα κάτω με το χέρι του, με το δάχτυλό του, τον είδανε να δημιουργεί σύμβολα στο έδαφος, Αφήστε. Σε άλλο σημείο κάνει επίκληση, εντάξει, νομίζω τον Ηλία, νομίζω τον Ηλία. Νεκρομαντική λέγεται αυτό, και μάλιστα όχι επίκληση έτσι απλή, επίκληση με τύπους κανονικά. Η νεκρομαντία εγώ δεν θα την έλεγα ότι είναι μαύρη μαγεία. Κάποιοι έσπευσαν σε προηγούμενα βίντεο που έκανα να πούν είναι μαύρη μαγεία. Παίζει ρόλο τι επίκληση κάνεις και γιατί την κάνεις, έτσι. Ποιος είναι ο σκοπός σου. Όσοι δεν το έχετε δει, δείτε το. Ο Ιησούς ήταν μάγος και μοιημένος στα Αιγυπτιακά μυστήρια. Κάπως έτσι είναι ο τίτλος. Υπάρχει στην playlist, θα την βρείτε στο κανάλι, στις προηγούμενες ζωντανές εκπομπές. Είναι, πιστεύω, από τα κορυφαία βίντεο μαζί με το σημερινό. Πιστεύω, έτσι, ταπεινά το λέω. Λοιπόν, ο Ρωμαϊκός νόμος της 12ου απαγόρευε με ποινή θανάτου την άσκηση της μαύρης μαγείας, δηλαδή την προφορά λόγων και την εφαρμογή μαγικών τεχνασμάτων που έκαναν κακό σε πρόσωπα, ζώα ή φυτά, όπως το παιχνίδι, όνομα, ζώα, φυτά, πράγματα. Λοιπόν, αστείευομαι, αλλά θανατική ποινή. Γιατί να υπάρχει ένας τέτοιος νόμος? Γιατί να υπάρχει ένας τέτοιος νόμος? Πώς εξαφανίστηκε η μαγεία τελικά? Με αυτούς τους νόμους. Μήπως λοιπόν υπήρχαν, ο Απολλώνιος και ο Ιησούς, παιδιά, δεν μπορούν να είναι συμμαθητές, γιατί ο Απολλώνιος έζησε πολύ αργότερα ικάρη από τον Ιησού. Αυτό το σχόλιο δυστυχώς δεν θέλω να σε προσβάλλω, είναι άστοχο, γιατί ο Απολλώνιος έζησε πολύ αργότερα από τον Ιησού. Πολύ αργότερα. Έτσι, δεν το λέω με κακή θέληση, αλλά συμμαθητές δεν ήταν. Και επίσης πρέπει λίγο να ανοίξεις το χάρτη και να δεις πού έζησε ο Απολλώνιος και πού ο Ιησούς. Καμία σχέση. Καμία όμως. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, γιατί να είχαν τέτοιο νόμο οι Ρωμαίοι? Να θανατώνεται όποιος εκφέρει λόγο που κάνει κακό σε πρόσωπο, ζώο ή φυτό. Και θυμηθείτε την περίπτωση με τη σικιά που ρίχνει κατάρα ο Ιησούς. Και αν πιστεύετε ότι ο Ιησούς δεν έριχνε κατάρες, κάνετε λάθος. Και ποιος σας είπε επίσης ότι οι κατάρες δεν έχουν δύναμη? Θυμηθείτε μόνο τις πυραμίδες των Αιγυπτίων Φαραώ και τους τάφους τους, που όταν τις ανοίγανε κόσμος πέθαινε, γιατί υπήρχαν τα λεγόμενα, σε εισαγωγικά έτσι, αόρατα για τα μάτια του κόσμου magic spells, έτσι, που κάποιοι τώρα θα πούνε τι είναι αυτά που λες, πού είσαι, στο Warcraft, τι παίζεις κανένα παιχνίδι? Εκείνοι τότε ήξεραν, εμείς σήμερα δεν ξέρουμε την δύναμη του λόγου. Η γλώσσα κόκαλα δεν έχει και κόκαλα τσακίζει. Δεν τα λέγαν τυχαία όλα αυτά. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ακόμα χειρότερο είναι όταν διδάσκει στους υπαρχηγούς του την τελετουργία της κατάρας πάνω σε πόλεις και κατοικίες. Πρόκειται για το τίναγμα της σκόνης των υποδημάτων κατά πρόσωπο μιας εχθρικής και αφιλόξενης πόλης ή κατοικίας. Επιπλέον αρκεί μόνον ο πρόλογος της Αποκάλυψης που αποδείξαμε ότι είναι δικό του έργο για να καταδικαστεί σε θάνατο. Εντάξει. Λοιπόν, από αυτά όλα, παιδιά, καταλαβαίνουμε ότι υπήρχε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Οι Ρωμαίοι δεν υπήρχε περίπτωση να καταδικάσουν κάποιον σε θάνατο, έτσι, αν δεν είχαν σφοδρές αποδείξεις ότι προφανώς κάνει άσκηση μαγείας.
Άρα, τι καταλαβαίνουμε από όλα αυτά? Δικαίως τον εσταύρωσαν για όλα αυτά που αναφέρθηκαν παραπάνω. Εντάξει. Και πιστεύω ότι όποιος έχει αντιρρήσεις θα μπορέσει να γράψει κάτω από το βίντεο την γνώμη του. Τι άλλο να πει κανείς? Είναι πάρα πολλά τα σημεία και έχει κι άλλα συνέχεια. Είναι πάρα πολλά τα σημεία όπου φαίνεται ο Ιησούς να είναι ένα πρόσωπο το οποίο δεν είναι αυτό που συμβαδίζει με την εικόνα που έχουμε εμείς για αυτόν. Εντάξει. Οπότε, ό,τι απορίες έχετε τις γράφετε κάτω στα σχόλια. Κάντε like αν το βίντεο σας άρεσε, εγγραφή φυσικά αν είστε πρώτη φορά στο κανάλι και δείτε όλα τα βίντεο για τον χριστιανισμό καθώς και άλλα βίντεο που μπορεί να σας ενδιαφέρουν, ιδίως για την αρχαία Ελλάδα. Ένα τελευταίο, εγγραφή στο κανάλι Αργοναύτης που είναι ακριβώς κάτω από την περιγραφή. Αυτά από μένα, ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας, ελπίζω το βίντεο το σημερινό να σας κάλυψε. Καλό βράδυ σε όλους, γεια σας.